Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε κοτόπουλο στο φούρνο με πατάτες. Θα το πειράξουμε λιγάκι, τόσο όσο, έτσι. Όχι περίεργα υλικά. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, εδώ έχω 1 κιλό πατάτες καθαρισμένες. Θα τις κόψουμε κηδωνάτες. Έτσι, τις κόβουμε λίγο χοντρές για να μπορέσουν να ψηθούν μαζί με το κοτόπουλο. Κόψαμε τις πατατούλες μας, θα τους βάλουμε λίγο αλάτι, λίγο θυμάρι ή ρίγανη, λεμόνι, τρεις κελίδες σκόρδο, ελαιόλαδο, και θα ανακατέψουμε. Ωραία. Λοιπόν, θα τις βάλουμε στην άκρη, να κάνουμε χώρο για να μπει το κοτόπουλο και θα πάμε να φτιάξουμε τώρα μια ωραία σάλτσα για να γίνει το κοτόπουλό μας, για να βάλουμε και το κοτόπουλό μας. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Εντάξει, έχω πάρει ένα κοτόπουλο, είναι 2 κιλά, 2.200 εκεί. Συνήθως τα κοτόπουλα τόσο είναι. Προσεκτικά φοράμε γάντια, έτσι ξέρετε το κοτόπουλο, τη σαλμονέλα κτλ. Λοιπόν, θα βάλουμε ένα ποτήρι νερό σε ένα μπολ. Μας βοηθάει καλύτερα να είναι ζεστό. Θα βάλουμε 2 κουταλιές της σούπας σόγια σως, αλάτι, θυμάρι, ελαιόλαδο, γύρω στα 60 γραμμάρια, 2 κουταλιές της σούπας καπνιστή πάπρικα, 2 κουταλιές της σούπας μουστάρδα, πιπέρι, θα ανακατέψω, θα πάρω το κοτόπουλό μου και θα το βαφτίσω μέσα στη σάλτσα. Ωραία. Θα πάρουμε το πυρέξ και θα βάλουμε το κοτόπουλο ανάποδα. Έτσι, δηλαδή το στήθος να είναι από την πάνω μεριά. Θα πάρουμε τη σάλτσα μας και θα την εχίσουμε πάνω στο κοτόπουλο. Θα κρατήσετε λιγάκι, το κοτόπουλό μας είναι έτοιμο για να μπει στο φούρνο. Εντάξει, θα μπει για 1 ώρα στους 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω, έτσι, χαμηλά στο φούρνο, δηλαδή στην πρώτη σχάρα, να αρχίσει να ξεκινήσει να ψήνεται και μετά από 1 ώρα όταν θα γυρίσουμε ανάποδα το κοτόπουλο θα βάλουμε και την υπόλοιπη σάλτσα που έχουμε φυλάξει. Είμαστε ακριβώς στη 1 ώρα. Τι θα κάνουμε τώρα? Θα βάλουμε μία πυρούνα μέσα, έτσι, θα το σηκώσουμε και θα το μπατάρουμε. Τόσο απλά.
Θα συνεχίσουμε το ψήσιμο για άλλη μία ώρα. Είμαστε στις 2 ώρες ακριβώς. Το γυρνάμε. Ωραία. Θα πάρουμε από τη σάλτσα που έχουμε φυλάξει, θα περιχύσουμε και θα το ξαναβάλουμε πάλι στο φούρνο. Αυτό τώρα που έχει περισσέψει θα το ρίξετε σε 10 λεπτά πάλι από πάνω στο φούρνο μέσα. Δεν θα το βγάλετε καθόλου από το φούρνο, απλά θα ρίξετε από πάνω αυτό που έχει περισσέψει. Εντάξει. 10 λεπτά μετά, όπως σας είπα, βλέπετε δεν θα το βγάλω καθόλου. Θα βάλω τη σάλτσα μου και θα το αφήσω να δέσει τώρα, έτσι η σαλτσούλα μαζί με το υπόλοιπο φαγητό, και είμαστε έτοιμοι. Έτσι, σε λιγάκι θα σας το δείξω και έτοιμο. Το κοτόπουλό μας είναι έτοιμο. Τώρα τι να σας πω. Έχουμε και το δοκιμαστή εδώ. Θες να δοκιμάσεις με πατάτα? Όχι. Έλα ρε, και τελειώνει. Έλα. Λοιπόν, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!